Σήμερα θα μάθουμε πώς να συγχρονίζουμε φωτογραφίες και βίντεο από το iTunes στο iPhone. Να ξεκαθαρίσουμε πρώτα απ' όλα ότι στο iPhone υπάρχουν δύο ομάδες φωτογραφιών, αυτές που τραβάμε με το iPhone και αποθηκεύονται στο άλμπουμ κάμερας και αυτές που μπορούμε να συγχρονίσουμε από τον υπολογιστή μας στη συσκευή. Οι φωτογραφίες που ανήκουν στην πρώτη κατηγορία δεν συγχρονίζονται αυτόματα με τον υπολογιστή. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και μετά από συγχρονισμό δεν θα τις δείτε κάπου πέραν από το iPhone. Υπάρχουν πάντα αποθηκευμένες στο backup που παίρνει το iTunes, αλλά για να τις ανοίξετε και να τις περάσετε στον υπολογιστή, αρκεί να ανοίξετε τη συσκευή από το My Computer που βλέπει το iPhone ως φωτογραφική μηχανή και να τις πάρετε από εκεί με αντιγραφή. Επίσης, αν δεν έχετε πειράξει κάτι, κάθε φορά που συνδέετε το iPhone σε PC, ανοίγει ένα παράθυρο και μας ρωτάει αν θέλουμε να κάνουμε browse στα αρχεία. Αυτό αφορά τις φωτογραφίες και μπορείτε από εκεί και μόνο να πάρετε τις φωτογραφίες και όχι να περάσετε μέσα άλλες. Αν έχετε Mac, μπορείτε να κάνετε το ίδιο με το iPhoto ή το Image Capture που υπάρχουν προεγκαταστημένα στο Mac OS. Τι γίνεται όμως αν θέλετε να περάσετε και άλλες φωτογραφίες στο iPhone που δεν έχετε τραβήξει με αυτό? Αρχικά δημιουργούμε ένα φάκελο στην επιφάνεια εργασίας που τον ονομάζουμε iPhone Photos και τους υποφακέλους που θέλουμε να συγχρονίσουμε. Εμείς για το παράδειγμά μας έχουμε ονομάσει Wallpapers 1, 2 και 3. Μέσα σε κάθε φάκελο έχουμε τοποθετήσει κάποια Wallpapers. Παίρνουμε λοιπόν τους τρεις υποφακέλους που μπορεί να είναι όσους έχετε ανάγκη και τους τοποθετούμε στον αρχικό φάκελο. Ανοίγουμε το iTunes, πηγαίνουμε στη συσκευή μας, Photos, επιλέγουμε Sync From και στο drop down menu επιλέγουμε Choose Folder. Μας ανοίγει ένα παράθυρο, πηγαίνουμε στην επιφάνεια εργασίας, βρίσκουμε το φάκελο που θέλουμε να συγχρονίσουμε, πατάμε Open. Εάν πάμε Select Folders, θα δούμε τους τρεις υποφακέλους που προσθέσαμε. Τους επιλέγουμε και πατάμε Apply. Ο συγχρονισμός, όπως βλέπουμε, έχει ξεκινήσει. Εάν πάμε στο iPhone τώρα, στις φωτογραφίες μας, θα δούμε τους φακέλους που έχουν συγχρονιστεί. Εάν στο μέλλον θέλουμε να προσθέσουμε και άλλες φωτογραφίες ή άλλους φακέλους, δεν έχουμε παρά να δημιουργήσουμε ένα φάκελο, να προσθέσουμε τις φωτογραφίες που θέλουμε στο φάκελο, βάζουμε αυτές τις δύο παραδείγματος χάρη, και τον φάκελο αυτόν να τον προσθέσουμε στο iPhone Photos. Εάν ανοίξουμε το iTunes και κάνουμε συγχρονισμό, και αυτές οι φωτογραφίες θα έχουν περάσει στο iPhone μας.